αναφέρεται σε ολόκληρο το φορέα. Καθολικό τοπικά. Παιδιά, πάρα πολύ σημαντικά αυτά. Να έχετε στο μυαλό σας ότι πάμε από τα τοπικά στο καθολικό. Λοιπόν, επόμενο. Αριθμό βαθμούς ελευθερίας. Πάμε λίγο να βάλουμε τους βαθμούς ελευθερίας. Λοιπόν, ξεκινάμε από τον κόμβο με το μικρότερο αύξοντα αριθμό και ανεβαίνουμε. Εδώ έχουμε το Δ1, Δ2. Πάμε εδώ, Δ3, Δ4, Δ5, Δ6, Δ7, Δ8, Δ9, Δ10, Δ11, Δ12. Παιδιά, λοιπόν, πολύ σημαντικό αυτό, να σας πω γιατί. Όποιος, στο κλασική περίπτωση στο τέλος, στο διαγώνισμα, όποιος δεν έχει καταλάβει τη μέθοδο, δεν δείχνει ποτέ βαθμούς ελευθερίας. Εσείς θα τους δίνετε πάντα. Εδώ είναι πιο εύκολο, στην εσχάρα είναι πιο δύσκολο. Που πρέπει να σκεφτείτε το κόμμα. Δείχνετε όμως πάντα τους βαθμούς ελευθερίας. Τους απεικονίζετε πάντα στο φορέα. Δηλαδή, το πρώτο που κάνετε. Απεικονίζετε πάντα τους βαθμούς ελευθερίας. Κλείνεις λίγο την πόρτα, πίσω. Απεικονίζουμε πάντα τους βαθμούς ελευθερίας. Λοιπόν, έχουμε 6 κόμβους, άρα 12 βαθμούς ελευθερίας. Εντάξει. Αν ήταν πλαίσιο, πόσους βαθμούς ελευθερίας θα είχαμε? 18. Ναι. Άρα, θα είχαμε 18. Αν ήταν σκάλα, 18 θα είχαμε πάλι. Λοιπόν, πάμε τώρα. Κόμβος 1. Ο κόμβος 1 είναι άρθρωση. Λοιπόν, ο κόμβος 1 είναι άρθρωση. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι το Δ1 είναι ίσο με το 0 και το Δ2 είναι ίσο με το 0. Κόμβος 1 άρθρωση, Δ1 ίσο 0, Δ2 ίσο 0. Παιδιά, μιλάτε. Δ1 ίσο 0, Δ2 ίσο 0. Τι σημαίνει αυτό? Supported. Είναι δεσμευμένος. Supported, δεσμευμένος βαθμός ελευθερίας. Ξέρω την τιμή του, δεν το ψάχνω. Την τιμή του την ξέρω, δεν το ψάχνω. Πάμε τώρα στον κόμβο 2. Ο κόμβος 2 είναι εσωτερικό. Το Δ1, το Δ3 είναι διαφορετικό του μηδενός, το Δ4 είναι διαφορετικό του μηδενός. Πάμε τώρα στον κόμβο 3. Ο κόμβος 3 έχει κύληση, παιδιά, μιλάτε. Ο κόμβος 3 έχει κύληση. Λοιπόν, γράψτε Δ5 ίσο με το Δ5 διαφορετικό του μηδενός και Δ6 ίσο με το 0. Δ5 διαφορετικό του μηδενός, Δ6 ίσο με το 0. Κόμβος 4. Εσωτερικός. Λοιπόν, τι έχουμε στο κόμβο 4, Δ7 διαφορετικό του μηδενός, Δ8 διαφορετικό του μηδενός. Κόμβος 5. Δ9 διαφορετικό του μηδενός, Δ10 διαφορετικό του μηδενός. Κόμβος 6, Δ11 διαφορετικό του μηδενός, Δ12 διαφορετικό του μηδενός. Λοιπόν, τα διαφορετικά του μηδενός είναι οι free. Παιδιά, μιλάτε. Λοιπόν, το διαφορετικό του μηδενός είναι free. Πόσους free έχω? Δημήτρης. Πόσους free έχω? Free. 9. Γιατί support είναι η ουσία δεν έχουμε... Άρα, γιατί supported είναι 3, συνολικά έχω 12, άρα έχω 9 free. Στο τέλος το γράφετε, έχω 12 βαθμούς ελευθερίας, εκ των οποίων οι 3 είναι supported, τους συμβολίζουμε με S και οι 9 είναι free. Τους συμβολίζουμε με F. Εντάξει. Τι σημαίνει τώρα αυτό? Αυτό πιο μετά θα δούμε ότι σημαίνει ότι το K είναι 12x12. Το K είναι 12x12 και το KFF
είναι 9 επί 9. Ποιο είναι το πιο σημαντικό από τα μητρώα, το K ή το KF? Το είχαμε πει σε περασμένο μάθημα. Μπράβο, γιατί? Ακριβώς, διότι αν το αντιστρέψουμε θα μας δώσει τις μετατοπίσεις. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε τώρα στο δεύτερο βήμα. Κάντε λοιπόν, βήμα 2. Μορφώνω το υλικό μικρό στην παρότητα του φορέα. Για αυτή την άσκηση δεν θα την πουθενά λυμμένη. Θα διαβάσετε μόνο αυτή σε πρώτη φάση. Εντάξει. Πάμε τώρα. Βήμα δεύτερο. Μορφώνω το υλικό μητρό στην παρότητα του φορέα. Θα το λέμε έτσι. Ολικό μητρό στην παρότητα φορέα. Δεν θα το λέτε καθολικό, θα το λέτε ολικό. Αυτό είναι το K. Πάμε τώρα. Αυτό είναι το 2 μετά. Ολικό. Εδώ βλέπετε. Βλέπετε εκεί. Αυτό είναι το ολικό μητρό στην παρότητα. Ολικό μητρό στην παρότητα φορέα. Λοιπόν, πάμε βήμα πρώτο. Σημειώνεται. Τοπικό μητρό στην παρότητα στοιχείου. Τοπικό μητρό στην παρότητα στοιχείου. Λοιπόν, πάμε λίγο να το δούμε. Το ολικό το συμβολίζουμε με κάπα κεφαλαίο, έτσι. Στο τέλος θέλω αυτούς τους συμβολισμούς. Το κάπα, το ολικό μητρό στην παρότητα φορέα το συμβολίζουμε με κάπα κεφαλαίο. Το τοπικό μητρό στην παρότητα στοιχείου το συμβολίζουμε με κάπα πεζό και με το δίκτυο I. Έτσι. Πόσα στοιχεία έχουμε? Πόσα στοιχεία έχουμε? Ποιος θα πει? Μπροστά. Πόσα στοιχεία έχουμε? 9, μπράβο. Άρα, το I παίρνει τιμές από 1 ως 9. Στο τέλος το θέμα, θα σας πω αναλυτικές οδηγίες για το θέμα. Για να υπολογίσετε τα KI, θα δημιουργήσετε ένα βρόχο. Θα λέτε, ας πούμε, for index 1 έως 9 στο MATLAB. Γράψτε το με μικρή παρατήρηση, για να παίρνουμε λίγο και στο θέμα. Εδώ δηλαδή θα προγραμματίσετε τον τύπο και θα το βάλετε μέσα σε ένα βρόχο, σε ένα loop, σε μια λούπα. Λοιπόν, το KI τι διαστάσεις έχει? Το KI τι διαστάσεις έχει? Έχει διαστάσεις πίσω τα παιδιά. Τι διαστάσεις έχει? Εσύ είναι. Είναι το τοπικό 2x2. Άρα, τώρα, προσέξτε. Θα τα γράφετε έτσι ακριβώς. Δηλώνουμε ότι είναι μητρό. Άρα, εντός εγγυλών. KI 2x2. Μετρήσουτε I επί I δια I και εδώ βάζουμε 1, μείον 1, μείον 1, 1. Παιδιά, μην μιλάτε, παιδιά, μην μιλάτε, παρακαλώ. Λοιπόν, αυτό είναι το τοπικό μητρό στην παρότητα στοιχείου δικτυώματος. Γενικά στο τέλος δεν έχουμε την απέτηση να θυμόσαστε τους τύπους. Εντάξει, δηλαδή, αυτό είναι εύκολο, μπορεί κανείς να το θυμάται, αλλά δεν θέλουμε εδώ το τύπο. Εδώ θέλουμε να γράψετε ένα κενό μητρό. Εντάξει, παιδιά, πολύ σημαντικά, γιατί όταν θα πλησιάσει και των εξετάσεων, είναι κλασικές απορίες. Πώς να γράφετε. Λοιπόν, έχουμε ένα κενό μητρό και εδώ βάζουμε που αντιστοιχεί κάθε γραμμή και κάθε στήλη. Εδώ έχω δύναμη F, I, J. Εδώ έχω F, I, K. Εδώ έχω U, I, J. Και εδώ έχω U, I, K. Να τα συμβολήσουμε. JK μας τα κάνεις. JK. Λοιπόν, θα το κάνουμε F του I του μέλους I, F του μέλους I, J, F του μέλους I, K,
U του μέλους I, J, U του μέλους I, K. Εντάξει. Εδώ είναι JJ, JK, JJ, JK. Λοιπόν, μισό λεπτό. Τα πέρασαμε με τα κάπα. Λοιπόν, αυτό είναι το J, αυτό είναι το FK, αυτό είναι το UJ και αυτό είναι το UK. Εντάξει. Παιδιά, είναι πολύ οι δείκτες και είναι εύκολο να μπερδευτεί κανείς. Ο δείκτης του μέλους μπαίνει σε κυκλάκι και το βάζετε πάνω. Έτσι. I. Και μετά βάζετε τον δείκτη του κόμβου. Εδώ είναι ο κόμβος αρχής J, ο κόμβος τέλους K, ο κόμβος αρχής J, ο κόμβος τέλους K. Αυτό πρέπει να γράψεις στο τέλος μόνο. Μόνο αυτό. Ούτε τιμές ούτε τίποτα. Τιμές μόνο εκεί που θα σου πω. Έτσι. Αυτό είναι το τοπικό του μέλους I. Πολύ σημαντικό να λέμε και πού αντιστοιχούν τα βαθμοί ελευθερίας. Γράψτε λίγο. Πολύ σημαντικό. Κάθε γραμμή αντιστοιχεί σε δράση. Κάθε γραμμή αντιστοιχεί σε δράση. Αυτά πρέπει να τα γράψετε. Και κάθε στήλη αντιστοιχεί σε μετατόπιση, σε μετακίνηση. Κάθε γραμμή αντιστοιχεί σε δράση και κάθε στήλη αντιστοιχεί σε μετακίνηση. Λοιπόν, στο τοπικό έχουμε κάθε γραμμή αντιστοιχεί σε τοπική δράση. Εντάξει, στο τοπικό, αυτά είναι τοπικά. Είναι τοπικές δράσεις και είναι τοπικές μετατοπίσεις. Το καβάι. Λοιπόν, μορφώσαμε τα τοπικά. Πάμε τώρα στα καθολικά. Β. Καθολικό μητρό στιβαρότητας στοιχείου. Καθολικό μητρό στιβαρότητας στοιχείου είναι K, παύλα του I. Λοιπόν, τα καθολικά θα τα συμβολίζουμε με K, πεζό και με παύλα. Σημειώστε το αυτό, είναι ο δεύτερος δείκτης. Τα καθολικά τα συμβολίζουμε με K, πεζό και με παύλα. Λοιπόν, τώρα, στα καθολικά τι πρέπει να γράφετε. Στα καθολικά γράφετε τον τύπο K, παύλα του I, 4x4, ίσο με λάμδα P, τάφ. I ανάποδο, επί κάπα του I, επί λάμπα, P, τάφ του I. Λοιπόν, λάμπα P, τάφ, I ανάστοιχο, επί κάπα του I, επί λάμπα P, τάφ του I. Πάντα διαστάσεις. 4 επί 2, 2 επί 2, 2 επί 4. Παιδιά μιλάτε. Μιχάλη, τι είναι το λάμδα. Το λάμδα εκεί, το λάμδα που πετάς. Το είπατε σήμερα. Πώς το λέμε. Μητρό, παιδιά γράψτε, το λάμδα είναι μητρό μετασχηματισμού. Το λάμδα πετάς. Εδώ τώρα, σως, θέλουμε αριθμητικές πράξεις. Θέλουμε τιμές. Λάμδα πετάς, το I. Μην μιλάτε, μην το ενοχλείς. Μητρό μετασχηματισμού. Λοιπόν, σως, το πρώτο σημείο στο οποίο θέλουμε αριθμητικές τιμές. Μητρό μετασχηματισμού. Λοιπόν, τώρα μεγάλη ιστορία αυτό. Υπάρχει μια σύγχυση και με το βιβλίο. Θα ακολουθήσετε το τύπο που θα σου πω. Λοιπόν, μητρό μετασχηματισμού. Λάμδα π είναι 2 επί 4. Γράψτε τώρα. Συνδέει τους τοπικούς βαθμούς ελευθερίας με τους καθολικούς. Συνδέει τους τοπικούς με τους καθολικούς βαθμούς ελευθερίας. Συνδέει τους τοπικούς με τους καθολικούς βαθμούς ελευθερίας. Εντάξει. Πολύ σημαντικό να λέμε λίγο τη συγκεκριμενία.
Το λάμδα ουσιαστικά δεν είναι τίποτε άλλο από ένα μητρό το οποίο προβάλλει τους τοπικούς στους καθολικούς. Γράψτε το αυτό. Το λάμδα ουσιαστικά προβάλλει τους τοπικούς βαθμούς ελευθερίας στους καθολικούς. Το τύπο πρέπει να το ξέρετε απ' έξω. Αυτό. Εντάξει. Και πρέπει να μου βρείτε και τα συνημήτωνα. Είναι το πρώτο σημείο στο οποίο θέλουμε πράξεις. Προβάλλω τους τοπικούς στο καθολικό σύστημα, στους καθολικούς. Λοιπόν, γράφουμε τον τύπο. Αυτό το τύπο πρέπει να το ξέρετε απ' έξω. Είναι συνημήτωνο φ1,1 του i, συνημήτωνο φ1,2 του i, συνημήτωνο φ2,1 του i, συνημήτωνο φ2,2 του i. Και εδώ κανονικά μπαίνει και ένας δείκτης για το άκρο. Ας το βάλουμε, βάλτε τον J, εδώ είναι K, K. Συνημήτωνο φ1,1 ij, συνημήτωνο φ1,2 ij, συνημήτωνο φ2,1 ij, συνημήτωνο φ2,2 ij. Βασικά, για εδώ ένα λάθος έχω κάνει, φ1,1 βάλτε. Εντάξει, δεν είμαστε στο πλαίσιο. Λοιπόν, άρα πάμε συνημήτωνο φ1,1 ij, συνημήτωνο φ1,2 ij, συνημήτωνο φ1,1 ik, συνημήτωνο φ1,2 ik. Ναι. Πολύ καλή ερώτηση, τώρα θα σου πω. Παιδιά, γράψτε. Σως. Ορισμός γωνίας φ1,1 ij. Τι σημαίνει δηλαδή αυτή η γωνία? φ1,1 ij. Λοιπόν, είναι η γωνία με την οποία πρέπει να περιστραφεί ο τοπικός άξονας 1, η γωνία με την οποία πρέπει να περιστραφεί ο τοπικός άξονας 1, προκειμένου να συμπέσει με τον καθολικό άξονα χ1 παύλα. Τοπικός άξονας χ1 παύλα, το χ1 με μικρό, προκειμένου να συμπέσει με τον καθολικό χ1 παύλα. Λοιπόν, σε παρένθεση, αναφερόμαστε στο άκρο J του μέλους I. Αναφερόμαστε στο άκρο J του μέλους I. Γιατί αναφερόμαστε στο άκρο J του μέλους I? Διότι έχουμε αυτούς τους δείκτες, IJ. Ωραία. Πάμε τώρα στην επόμενη γωνία. φ1,2 IJ. Γράψτε και αυτή για εξάσκηση. Είναι η γωνία με την οποία πρέπει να συμπέσει ο τοπικός άξονας χ1. Ποια γωνία είναι? Τώρα πάμε στη φ1,2 IJ. Σε αυτή. φ1,2 IJ. Λοιπόν, είναι η γωνία με την οποία πρέπει να περιστραφεί ο τοπικός άξονας χ1 προκειμένου να συμπέσει με τον καθολικό άξονα χ2 παύλα. Δεν μιλάμε εδώ. φ1,2 IJ είναι η γωνία με την οποία πρέπει να περιστραφεί ο τοπικός άξονας χ1 προκειμένου να συμπέσει με τον καθολικό άξονα χ2 παύλα. Εντάξει. Λοιπόν. Θετική ή αριστερό στο θέσο? Πάρα πολύ καλή ερώτηση. Εξαιρετική ερώτηση. Μου έδωσε πάσα για την επόμενη παρατήρηση. Α, δεν έχει σημασία. Δεν έχει σημασία. Γιατί όμως δεν έχει σημασία? Στον τρόπο με τα συνημήτωνα δεν έχει σημασία. Γράψτε τώρα. Προσοχή. Υπάρχει σύγχυση με τον τύπο του βιβλίου, στον οποίο μπαίνει και ημίτονο. Γράψτε το λίγο. Υπάρχει σύγχυση με τον. Όχι, δεν είναι σύγχυση, είναι διαφορετικός τρόπος. Απλώς επειδή είναι δύο διαφορετικοί τρόποι, εδώ τους φοιτητές. Υπάρχει σύγχυση με τον τύπο του βιβλίου, ο οποίος χρησιμοποιεί και ημίτονο.
Και είναι αυτός. Δηλαδή μην το γράφετε, δεν χρειάζεται. Είναι αυτός τύπος. Κόσμος φύ μείον ζάιν φύ. Λοιπόν, υπάρχει σύγχυση με τον τύπο του βιβλίου, ο οποίος χρησιμοποιεί και ημίτονο. Λοιπόν, ποιον εμείς επιλέγουμε? Επιλέγουμε αυτόν τον τύπο. Γράψτε, επιλέγουμε τον τύπο με τα συνημίτωνα, ο οποίος χρησιμοποιεί αμυγός συνημίτωνα. Ωραία. Για να μην έχουμε πια γωνία να πάρουμε. Μπράβο. Και ποιος είναι ο λόγος? Ο λόγος είναι ότι το συνημίτωνο τρώει το πρόσημο. Δηλαδή το κόσμος μείον φύ, ισούται με το κόσμος φύ. Γράψτε λίγο αυτό. Ο λόγος είναι ότι τα συνημίτωνα, ο λόγος είναι ότι το κόσμος μείον φύ, ισούται με κόσμος φύ. Εντάξει. Αυτό δεν ισχύει για τα ημίτωνα. Άρα προγραμματιστικά δεν ενδείκνει το άλλο τρόπο. Επομένως επιλέγουμε αυτόν. Λοιπόν, κατά συνέπεια δεν παίζει ρόλο η φορά με την οποία μετρώ την γωνία. Μπορώ να τη μετρήσω είτε ορολογιακά είτε αντιορολογιακά. Δηλαδή η φορά δεν παίζει ρόλο. Πότε όμως δεν παίζει ρόλο με τον τύπο το δικό μας. Τύπος με συνημίτωνα. Εντάξει. Λοιπόν, άλλη μια παρατήρηση πάνω στο λάμδα. Γράψτε μνημονικός κανόνας ή μνημόνιο. Πηγαίνουμε πάντα από εκεί που είμαστε. Δεν έχει την καλύτερη σύνταξη, αλλά είναι λογικό. Πηγαίνουμε πάντα από εκεί που είμαστε και που θέλουμε να πάμε. Πηγαίνουμε από εκεί που είμαστε, εκεί που θέλουμε να πάμε. Αυτό δεν πάμε. Παιδιά, θα σας πω. Όχι, το κάνω ακριβώς για την ίδια αντίδραση κάποιου. Θα σας πω γιατί. Το γράψα αυτό. Γιατί υπάρχει σύγχυση με το λάμδα R. Έχουμε διάφορα λάμδα και στο τέλος δεν θυμόμαστε ποια γωνία να πάμε. Πάμε πάντα, πηγαίνουμε εκεί που θέλουμε να πάμε. Σωστό. Εξήγηση τέλεια. Αν πάμε ανάποδα, θα το είναι. Όχι. Τώρα δεν έχει να κάνει με τη φορά αυτό, έχει να κάνει με τον άξονα. Λοιπόν, θα τα κάνουμε ένα μικρό παράδειγμα. Γράψτε λίγο, μητρό μετασχηματισμό για το στοιχείο 1. Πάμε να βρούμε το λάμδα 5 ταφ του 1. Πάμε να βρούμε το λάμδα 5 ταφ του 1. Λοιπόν, το λάμδα 5 ταφ του 1 αναφέρεται στο μέρος αυτό. Λοιπόν, αναφερόμαστε στο μέλος 1. Στο μέλος 1 ποιοι είναι οι τοπικοί άξονες? Ναι, Αποστόλη. Μάλιστα. Οι τοπικοί άξονες, πώς τους βάζω? Λοιπόν, ένα εκεί πέρα δεξιά, δύο κάτω στο πάνω του πάνω, τρία στο άλλο άκρο στο εκεί. Πολύ ωραία, αλλά να μείνουμε πρώτα εδώ. Λοιπόν, προσέξτε τώρα, αυτή είναι η τοπική. Γράψτε, η ένα έχει δύο. Εντάξει. Παιδιά, ξέρετε τι είπε ο Αϊνστάιν? Ευφυΐα είναι όταν κάποιος δεν περνάει μια έξυπνη ιδέα ως βλακεία. Σκεφτείτε το λίγο. Και αυτό πραγματικά ο μνημονικός κανόνας θα μας σώσει από το λάμδα και το λάμδα R. Γιατί? Διότι δεν έχουμε μόνο τους τοπικούς και τους καθολικούς, έχουμε και τους καθολικούς της συγκεκριμένης κύλησης. Έχουμε τρία συστήματα. Επομένως, κάθε φορά θα πρέπει να συνειδητοποιούμε πού θέλουμε να πάμε. Λοιπόν, αυτό είναι το Χ1 και το Χ2, είναι τα τοπικά. Τα καθολικά ποια είναι? Μαρία. Τα καθολικά είναι αυτά. Χ1 παύλα, Χ2 παύλα. Γράψτε το λίγο. Τα καθολικά είναι αυτά. Τώρα, πώς υπολογίζουμε τη γωνία Φ1,1 του μέλους 1? Είναι η γωνία με την οποία πρέπει να στραφεί ο τοπικός Χ1 για να συμπέσει με τον πράσινο Χ1 παύλα. Ποια γωνία είναι αυτή? Μπράβο, είναι η 0. Το γράφουμε εδώ, 0,0. Το Φ1,2 του 1, ο ίδιος. Μπράβο, πώς πάω? Πάω από το μπλε στο πράσινο, άρα είναι αυτή. Τώρα προσέξτε. Το που βρίσκομαι και που θέλω να πάω έχει να κάνει με το είδος του άξονα, όχι με τη φορά. Γράψτε το λίγο αυτό.
οι εκφράσεις που βρίσκομαι και που θέλω να πάω αναφέρεται στο ίδιο στο άξονα. Αναφέρεται στο ίδιο στο άξονα και όχι στη φορά. Δηλαδή, εδώ μπορούμε να πάμε είτε έτσι, είτε έτσι. Είτε με 90 μοίρες, είτε με 270. Για να μιλάτε. Μην μιλάτε. Σας έχω κάνει 5 φορές τώρα. Παιδιά, προσέξτε, εδώ μπορείτε να πάτε με δύο τρόπους. Μπορείτε να πάτε είτε με την οξιά είτε με την αυλία. Θα πηγαίνετε πάντα με την οξιά. Όχι ότι υπάρχει πρόβλημα, αλλά καλύτερα να δουλεύουμε με μικρές γωνίες. Εντάξει. Να πεις κάτι. Εκεί στο μικρό, το δύο που γράψει, γράψει ένα δεύτερο δίκτυο J. Γιατί όλα... Αυτά αναφέρονται στον κόμβο J. Γιατί και ο κόμβος K έχει δικό του σύστημα. Λοιπόν, επόμενη παρατήρηση για το λάμπα. Οι γωνίες φύ αναφέρονται τόσο στο άκρο J όσο και στο άκρο K. Γράψτε λίγο. Οι γωνίες φύ αναφέρονται τόσο στο άκρο J όσο και στο άκρο K. Αυτό σημαίνει ότι μπορεί να είναι, ενδέχεται να είναι διαφορετικές για τα δύο άκρα. Ενδέχεται να είναι διαφορετικές για τα δύο άκρα. Τώρα, πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Γιατί μπορεί κάποιος, αυτό είναι σημαντικό διότι μπορώ να κάνω τροποποίηση για συγκεκριμένη στήριξη σε επίπεδο τοπικού. Μπορώ να κάνω τροποποίηση για λοξή στήριξη, για συγκεκριμένη λοξή στήριξη, σε επίπεδο τοπικού και όχι σε επίπεδο ολικού. Πού είναι ο άλλος τώρα? Τροποποίηση λόγω κεκλειμένης στήριξης. Τροποποίηση λόγω κεκλειμένης στήριξης σε επίπεδο τοπικού. Λοιπόν, πάρα πολύ σημαντικό να το συζητήσουμε πιο μετά με το παιχνίδι. Και όχι σε επίπεδο ολικού, που είναι ο πιο συνήθις τρόπος. Δηλαδή, ο κλασικός τρόπος είναι να τροποποιήσω σε επίπεδο ολικού. Αλλά κάποιος, αυτό είναι λίγο πιο έξυπνο. Δηλαδή, το έχουμε περισσότερες πράξεις. Λοιπόν, τώρα, πάμε να γράψουμε αναλυτικά για κάθε μέλος της γωνίας. Αναλυτικά για κάθε μέλος της γωνίας. Γράψτε τώρα, μέλος 1, 2, 3 και 4. Είναι οριζόντια, άρα. Μέλος 1, 2, 3, 4, άρα. Καράβολο που κλείσει το κινητό. Μέλος 1, 2, 3, 4, οριζόντια. Λοιπόν, για τα οριζόντια μέλη τι ξέρουμε? Ξέρουμε ότι το τοπικό συμπίπτει με το καθολικό. Αυτό εδώ είναι το τοπικό, το οποίο συμπίπτει με το καθολικό. Ωραία. Το γράφετε και μετά από κάτω γράφετε τις γωνίες. Το φι 1-1 με τι σου? Με 0. Το φι 1-2 με 90 μοίρες. Το συνημήτωρο του φι 1-1 με 1 και το συνημήτωρο του φι 1-2 με 0. Πολύ ωραία. Άρα καθαρίσαμε τώρα με τα οριζόντια. Συνεπώς το λάμδα π τάφ για τα οριζόντια, με τι ισούται? Με τι ισούται? Μιχάλης, με τι ισούται το λάμδα? Το οποίο είναι 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 1. Εντάξει. 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 1. Πάμε τώρα στα κατακόρυφα. Γράψτε. Σωστά. Μπράβο. Ποιος το είπε αυτό? Εξαιρετικά.
1-0-0-0-1-0. Λοιπόν, πάμε τώρα στην επόμενη κατηγορία, στα κατακόρυφα. Στο τέλος έτσι θα γράφετε. Δηλαδή, δεν χρειάζεται να πείτε μέλος 1, 0,90. Μέλος 2, 0,90. Ομαδοποιείτε. Να ομαδοποιήσετε λίγο την άσκηση. Λοιπόν, περιπτώσει τον χρόνο. Πάμε τώρα στα κατακόρυφα. 5, 7 και 9. Λοιπόν, πάμε στα 5, 7 και 9. Αυτά είναι τα κατακόρυφα. 5, 7 και 9. Για μην μιλάτε, παρακαλώ πολύ. Μην μιλάτε. Εσύ πρέπει να γίνει παρακολουθήσει. 5, 7, 9. Αυτός είναι ο τοπικός άξονας χ1. Αυτός είναι χ2. Αυτός είναι χ1 παύλα. Αυτός είναι ο χ2 παύλα. Λοιπόν, εδώ τώρα να δούμε πώς πρέπει να συμπέσει ο κάθε άξονας. Το χ1 παύλα είναι αυτό. Και ο χ2 παύλα είναι αυτό. Γιατί πήρατε Γιατί? Γιατί πήρατε σύστημα το καθολικό. Το τοπικό γιατί το πήρα έτσι. Πολύ καλή ερώτηση. Γιατί το πήρα έτσι και όχι έτσι. Ποιος θα μου πει. Γιατί πήρα χ1, χ2 και όχι έτσι. Λέω του προσανατολισμού. Όποιος το πήρε αυτό. Ναι. Θέλω μία έκφραση. Για ποιο λόγο το παίρνουμε αυτό. Παιδιά, ποιος το πει αυτό, bonus μια μονάδα. Από μένα. Ναι. Το άλλο. Δεν ξέρω. Εξαιρετικά. Πώς λέγεσαι. Κατερίνα. Τέλεια. Λοιπόν, δεξιόστροφο, σως παιδιά. Παιδιά, πάρα πολύ σημαντικό. Δεξιόστροφο σύστημα. Ως μηχανικοί δουλεύουμε πάντα με δεξιόστροφα συστήματα. Τι σημαίνει αυτό, ο κανόνας δεξιού χεριού. Αυτό θα μας χρειαστεί στην εσχάρα. Χ1, Χ2, Χ3. Δεξιόστροφο σύστημα σημαίνει ότι το ορίζω με τον κανόνα του δεξιού χεριού. Γράψτε το λίγο. Δεξιόστροφο σύστημα, σε παρένθεση. Κανόνας δεξιού χεριού. Λοιπόν, κανόνας δεξιού χεριού. Χ1, Χ2, Χ3. Παιδιά, προσέξτε. Αν πάτε να ορίσετε το σύστημα με το αριστερό χέρι, θα βγει το αντίθετο. Χ1, Χ2, Χ3. Χ1, Χ2, Χ3. Βλέπετε ότι βγαίνει το αντίθετο. Βλέπετε. Δηλαδή, κοιτάξτε. Έχουμε το Χ1 και το Χ2, ο δείκτης μου δείχνει προς τα εδώ. Αν το κάνω με το αριστερό χέρι, ο δείκτης δείχνει προς τα εδώ. Το βλέπετε. Λοιπόν, πάρα πολύ σημαντικό. Τώρα, βάζουμε τους άξονες έτσι. Ποια είναι η γωνία φ1-1. Λοιπόν, φ1-1 είναι η γωνία με την οποία θα περιστραφεί ποιος. Ο μπλε, ο κόκκινος ποιος, Γεωργία. Φ1-1 ποια γωνία είναι. Μπράβο, γιατί, πώς θα την κάνω. Το Χ1 να πέσει πάνω στο Χ1 πάνω. Μπράβο, άρα. Αυτή η 90. Θα μπορούσε κάποιος να πάρει και την 290. Άρα να προτιμάτε να παίρνετε οξύες γωνίες. Δεν είναι λάθος. Απλώς να παίρνουμε οξύες. Άρα η φ1-1 είναι 90 μοίρες. Πάμε τώρα στη φ1-2. Η φ1-2 με τι ίσουνα. Με 0. Ωραία. Άρα το λάμδα μου είναι 0-1, 0-0, 0-0, 0-1. Λοιπόν, παιδιά, σως θέλουμε τιμές. Είναι ένα από τα τρία σημεία που πρέπει να γράψετε τιμές. Γιατί μπορείτε να καταλάβετε ότι αν κάποιος γράφει ψηλά τον τίτλο, σε σχέση με κάποιον που έχει υπολογίσει και τις τιμές, έχει κάνει το 25% της δουλειάς. Εντάξει, θέλουμε τιμές, θέλουμε αυτά τα σηματάκια. Ναι. Άρα, μισό λεπτάκι. Η φ1-2, πάμε από το ένα το τοπικό στο 2 το καθολικό. Είπαμε το ίδιο που δεν μας ενδιαφέρει. 0. Γιατί 180. Γιατί μπερδεύτηκες, πες μου λίγο, πες μου λίγο. Παιδιά, το καταλάβατε αυτό. Πάμε από το ένα το τοπικό να κάνετε πάντα σίγματα, ειδικά στην εσχάρα βοηθάνε. Λοιπόν, πάμε τώρα στο μέλος 6. Παιδιά, πάμε λίγο στο μέλος 6. Το μέλος 6 είναι αυτό.
Λοιπόν, ποιοι είναι εδώ οι τοπικοί άξονες? Εδώ οι τοπικοί άξονες ποιοι είναι? Περικλής. Κάθετα ο 2. Πες μου πρώτα τον ένα. Ο ένα, πώς θα το βάλω, το βάλω έτσι? Όχι, παράλληλα. Α, μπράβο, άρα αυτός είναι ο ένα. Μετά. Αυτό είναι το 2, ωραία. Η καθολική. Και να πάμε εκεί και πάμε. Και έγραψε λίγο αυτό το σχήμα. Και πάμε τώρα να δούμε ποια είναι η γωνία φ1-1. Η γωνία φ1-2. Λοιπόν, μετρήσου η γωνία φ1-1. Μετρήσου τη γωνία φ1-1. Παιδιά, είναι ίσα όλα, άρα ισούται 45 μοίρες. Πώς τη βάζουμε? Πάμε από το τοπικό στο καθολικό, άρα έτσι. φ1-1. Πάμε τώρα στη φ1-2. Η φ1-2 πάει έτσι. 45 μοίρες. Άρα το λάμδα με τι ισούται? Ισούται με ρίζα 2 δεύτερα. Ρίζα 2 δεύτερα, 0, 0, 0, 0, ρίζα 2 δεύτερα, ρίζα 2 δεύτερα. Εντάξει. Να ξέρετε ότι στο τέλος δεν θα έχετε πάνω από 3 μέλη στην άσκηση. Και θα είναι κυκλημένο το ένα. Μπορεί να πει σύνθετος. Να έχει και δικτύωμα και πλέξιμο. Λοιπόν, πάμε τώρα στο μέρος 8. Λοιπόν, εδώ τώρα προσοχή. Η Γεωργία, πώς μπαίνει ο τοπικός άξονας? Θα μπει το χ1 παράλληλο. Εξαιρετικά, και το χ2. Εδώ τώρα σως. Ναι. Κλασικό λάθος. Δεξιόστροφο σύστημα. Για να είναι... Θα μπει προς τα αμένα ή προς τα αντίθετη κατεύθυνση? Προς τα αμένα, έτσι. Χ2. Ωραία. Τώρα ο καθολικός, η καθολική δεν αλλάζουν ποτέ. Ο καθολικός είναι αυτός είναι χ1 παύλα και αυτός είναι χ2 παύλα. Με τι ισούται το φ1-1 και το φ1-2? Ποιος είναι σίγουρος να μου πει? Ποιος είναι σίγουρος? Μαρία. 90 συν 45. Εξαιρετικά. Το 1-1 είναι από εδώ. Πού βρίσκομαι? Εγώ βρίσκομαι εδώ. Πού θέλω να πάω? Στο μπλε. Άρα αυτή είναι η φ1-1. Είναι 90 συν 45 μοίρες. Με τι ισούται αυτό? Ισούται με 135 μοίρες. Ωραία. Μπροστά. Με τι ισούται το φ1-2? Με 45. Και είναι αυτή η γωνία. φ1-2. Ισούται με 45 μοίρες. Εντάξει. Λοιπόν, νομίζω ότι εξαρτηθήσαμε. Πάμε τώρα και τελευταίο να πούμε γιατί λέγεται PPTAF. Είναι plane trash. Σημειώστε το λίγο. Είναι από το plane και από το trash. Γιατί επαναλαμβάνεται το P δύο φορές? Διότι αναφερόμαστε και στα δύο άκρα. Αναφερόμαστε και στο άκρο J και στο άκρο K. Το σκέτο λάμδα PTAF στην βιβλιογραφία είναι μόνο αυτό. Εντάξει. Το σκέτο, το λάμδα PTAF αναφέρεται σε έναν από τους δύο κόμβους. Το λάμδα PPTAF αναφέρεται και στους δύο κόμβους. Λοιπόν, αφού πήγαμε τα μικρότερα σχηματισμού, γράφεται για αυτόν τον τύπο, έχετε υπολογίσει τα καθολικά. Πάμε τώρα στο πάρα πολύ σημαντικό βήμα, που είναι το ολικό μητρό στην παρότητα. Συνθέτω το ολικό μητρό στην παρότητα. Το μέλος αυτό μην το πεις. Παιδιά, γράφτε λίγο. Συνθέτω το ολικό μητρό στην παρότητα. Δημήτρης, τι διαφορά έχει το συνθέτω από το αθροίζω? Όταν λέμε συνθέτω, Δηλαδή, πόσα κάθετα.
Δεν είναι απλό άθροισμα, είναι... Α, μπράβο. Πολύ σημαντικό, παιδιά. Συνθέτω και όχι αθροίζω. Δεν είναι απλό άθροισμα. Πολύ σημαντικό. Τι σημαίνει αυτό? Παίρνω τα καθολικά κάθε μέλους, το K παύλα 1, το K παύλα 2 κτλ. Έως το K παύλα 9 και δεν τα αθροίζω απλά. Αυτό τι σημαίνει? Ότι όταν κάποιος στο τέλος πάει και γράψει αυτό, είναι λάθος, έτσι. Αυτός ο συμπολισμός είναι λάθος. Εντάξει, δεν προστατεύουμε, συνθέτουμε και θα δείξω τώρα τι σημαίνει συνθέτουμε. Λοιπόν, αυτά τα δούμε, έτσι. Λοιπόν, τώρα, στη σελίδα σας αφήστε ένα μεγάλο χώρο γιατί θα πιάσει αρκετό. Λοιπόν, το K είναι 12 επί 12. Είναι το υλικό. Κάνουμε ένα μεγάλο πίνακα, έτσι, με 12 γραμμές και 12 στήλες. Ε, 12 επί 12, δεν είναι, Μπροστά. Γιατί είναι 12 επί 12? Όσοι είναι και οι ολικοί βαθμοί ελευθερίας. Α, μπράβο, παιδιά, σε ασκήσεις στο τέλος θα δουλεύετε πάντα, θα ξεκινάτε με όλους τους βαθμούς ελευθερίας. Μην πάρει κάποιος και δουλεύει με τους ενεργούς μόνο. Μόνο σε θεωρητική ερώτηση μπορεί να γίνει κάτι τέτοιο. Και θα σας το λέμε. Εφόσον δεν το λέμε διαφορετικά, δουλεύετε με τους ολικούς. Λοιπόν, 12 επί 12. Πάμε τώρα και γράφουμε. Βάζουμε εδώ πάνω κάθε κόμβο. Πόσους κόμβους? Έχουμε 6. Γράφουμε κόμβος 1, κόμβος 2, κόμβος 3, κόμβος 4, κόμβος 5, κόμβος 6. Εντάξει. Αυτά τα θέλουμε έτσι ακριβώς. Γιατί πάνε ορισμένοι και κάνουν ένα πινακάκι και τελειώσαμε. Τα θέλουμε έτσι ακριβώς. Δηλαδή το μητρό πρέπει να περιλαμβάνει όλες τις πληροφορίες. Πρέπει να ξέρει ο υπολογιστής για να τρέξει το πρόγραμμα. Εδώ τι έχω? Έχω το. Ωραία, βάλαμε τους κόμβους. Τώρα βάζουμε τις δυνάμεις. Έχουμε το F1, το F2, το F3, το F4, το F5, το F6, το F7, το F8, το F9, το F10, το F11 και το F12. Τα γράφουμε πάντα αυτά. Γράφουμε και τη δύναμη. Γράφουμε και τη δύναμη που αντιστοιχεί σε κάθε γραμμή. Γράφουμε και τον κόμβο. Αναδιάδα δυνάμει. F1, F2, F3, F4, F5 μέχρι το 12. Από πού βγαίνει το F? Γιατί το συμβολισμό F? Από το force. Στο πλαίσιο που θα έχουμε και ροπή θα βάζουμε και M από το moment. Ροπή. Το F είναι force, το M είναι moment. Λοιπόν, τώρα, στη στήλη τι θα βάλουμε? Στη στήλη το συμπληρώνουμε με την ίδια λογική. Βάζουμε τους κόμβους και βάζουμε τώρα όχι F, δέλτα. Εδώ έχουμε το δέλτα 1, εδώ έχουμε το δέλτα 2. Δέλτα 3, δέλτα 4, δέλτα 5, δέλτα 6, δέλτα 7, δέλτα 8, δέλτα 9, δέλτα 10, 11, 12, κλείνει. Εντάξει. Λοιπόν, βάζουμε και τους κόμβους. Κόμβος 1, κόμβος 2, κόμβος 3, κόμβος 4, κόμβος 4, αυτός είναι ο κόμβος 5 και αυτός είναι ο κόμβος 6. Εντάξει. Τώρα, θα δείτε για ποιο λόγο βάζουμε τους κόμβους. Διότι θέλουμε να χωρίσουμε τον πίνακα σε τετραγωνάκια. Τα προχωράμε αυτά. Λοιπόν, εντάξει. Και εδώ. Λοιπόν, εδώ μέσα δημιουργήθηκε ένα κελί. Εδώ θα πρέπει να δείξετε ποιο κομμάτι από τα καθολικά μεταφέρεται. Προχωράμε λίγο. Αυτό. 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 Λοιπόν, κατεβάζουμε και τις υπόλοιπες γραμμές. Εντάξει. Τώρα, εδώ μέσα θα πρέπει να δείξουμε ποια κομμάτια των καθολικών μητρών μπαίνουν. Τι σημαίνει αυτό? Λοιπόν, το σβήνω λίγο. Λοιπόν,
Το καθολικό του μέλους 1. Τι διαστάσεις έχει? 4x4. Πολύ ωραία. Άρα, μπορεί να χωριστεί σε 4 υπομητρώα kjj του 1, kjk του 1, kjj του 1 και kjk του 1. Για πάρα πολύ σημαντικό. Έτσι. Αυτό είναι 2x2, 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 2x2. Κόμβος J, κόμβος K, κόμβος J, κόμβος K. Εσείς τώρα θα πρέπει να δείξετε καθένα από αυτά τα μητρώα σε ποιο κουτάκι πηγαίνει. Έχουμε το κάπα του μέλους 1. Δηλαδή συνθέτουμε από τα καθολικά των μελών, τα συνθέτουμε σε ένα ολικό μητρό. Τώρα, το kjj παύλα του 1, σε ποιο κουτάκι θα πει? Θα πάει και θα πει εδώ και θα σου πω γιατί. Γράφετε εδώ, kjj παύλα του 1. Για ποιο λόγο θα μπει εκεί? Διότι παιδιά, γιατί θα μπει εκεί? Πρέπει να το καταλάβετε τώρα. Διότι για το μέλος 1 ο κόμβος αρχής είναι ο καθολικός κόμβος 1. Το μέλος 1, κοιτάξτε λίγο πάνω. Ποιον έχει ο κόμβο J? Ποιον έχει κόμβο J? Το 1. Κόμβο K? Το 2. Ωραία. Άρα το JJ θα πάει στο 1-1. Το JK θα πάει στο 1-2. Το KJ θα πάει στο 2-1 και το KK θα πάει στο 2-2. Ακριβώς με αυτή τη μορφή θα το γράψετε στο τέλος. kjj του 1, kjk του 1, kjj του 1, kjk του 1. Τελειώσαμε με αυτό. Πάμε τώρα στο 2. Αποστόλη. Στο 2 που θα πούμε. Το μέλος 2. Ποιος είναι ο κόμβος αρχής του μέλους 2? Το 2 και ο κόμβος τέλους. Άρα το JJ σε ποιο στοιχείο θα πάει? Στο 2, στο 1-2. Το JJ θα πάει στο 1-2. στο 2-2. Άρα μπαίνει εδώ. kjj του 2. Και αυτά έχουν πάντα παύλες. Το JK του 2 θα πει εδώ. kjk του 2. Μετά θα πάμε εδώ. kjj του 2. Και εδώ kjk του 2. Για να το καταλάβετε, για να βρείτε, θα πρέπει να συσχετίσετε το J με την καθολική αρρύθμιση. Εκεί γίνεται άφρηση. Μέσα σε κάθε κουτάκι γίνεται άφρηση. Ξαναδείτε λίγο πού βάλαν και γιατί. Λοιπόν, παιδιά, προσέξτε. Έχουμε το μέλος 1. Λοιπόν, πάμε να το γράψουμε λίγο για το μέλος 1. Λοιπόν, αντιστοιχίζω το κόμβο J του μέλους I με έναν καθολικό αριθμό. Αντιστοιχίζω το κόμβο αρχής J του μέλους I, αντιστοιχίζω το κόμβο J το κόμβο αρχής J του μέλους I, αντιστοιχίζω το κόμβο αρχής J του μέλους I με έναν καθολικό αριθμό. Έστω ότι είναι ο Χ. Εντάξει. Αντιστοιχίζω τον κόμβο τέλους K του μέλους I με έναν άλλον καθολικό αριθμό, έστω ότι είναι ο Ψ. Αυτό τώρα τι σημαίνει? Ωραία. Αυτό σημαίνει ότι το kjj θα μπει στο κουτάκι χ, το kjk θα μπει στο κουτάκι χψ, το kjj θα μπει στο κουτάκι ψχ και το kjk θα μπει στο κουτάκι ψ. Εντάξει. Δηλαδή, αν ο J είναι ο 1 και ο K είναι ο 2, θα μπει στο 1-1, 1-2, 2-1, 2-2. Πάμε τώρα στο μέλος 3 που θα μπει. Πάρεις. Το JJ Ναι. είναι... Το J είναι στο 3, 3-3 δηλαδή. Το J στο 3 είναι πάνω, 4-4. Άρα, είναι στο 4, άρα
Άρα 4-4. Ωραία, μετά. Το JK. Το JK. Το μέλος 3 είπατε. Ναι, 4-5. Ωραία, το KJ. Το KJ θα είναι στο 5-4. Ωραία, και το KK. 5-5. Ωραία, άρα, πού είμαστε, 4 και 5. Πάμε λίγο να το βάλουμε, 4-5. Εδώ μπαίνει το K JJ του 3. Εδώ μπαίνει το K JK του 3. Εδώ μπαίνει το K KJ του 3. Και το K KK του 3. Ναι. Παιδιά, τελειώσαμε και συνεχίζουμε την Παρασκευή. Εντάξει.